Μάλιστα. Κύριε Βαγγελίδου. Κύριε Κοταρίδη, να σας συστηθώ. Έχω 3 παιδιά και ο σύζυγός μου είναι κτηνοτρόφος και έχει χωράφια και αγρότης. Και κάθε μέρα που ξυπνάμε, το μέλημά μας είναι πώς θα ταΐσουμε τα παιδιά και τα ζώα. Κάτι που δεν μπορείς να το προσπεράσεις. Όταν έχουμε φτάσει εμείς αυτή τη στιγμή σε έναν νομό που θα έπρεπε να είναι από τους πιο πλούσιους και είναι από τους τελευταίους στο κατακεφαλήν εισόδημα της Σέρρες, εκεί που ζω. Ναι. Που έχουμε τον δεύτερο μεγαλύτερο κάμπο της Ελλάδας και δεν μπορούμε να παράξουμε. Και δεν μπορούμε να παράξουμε γιατί μας έχουν οδηγήσει εκεί πολιτικές που τώρα κορυφώνονται, αλλά δεν ξεκίνησαν τώρα. Δεν οφείλεται δηλαδή η δυστοπία που ζούμε στα οικονομικά στον πόλεμο της Ουκρανίας, ούτε στη γενοκτονία στη Γάζα. Σίγουρα οι εξωτερικές συνθήκες επιβαρύνουν με ένα έλλειμμα πολιτικής, το οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έχει καταστρέψει τον παραγωγικό τομέα, τόσο τον πρωτογενή, όσο και τους ανθρώπους που είχαν ατομικές επιχειρήσεις. Αν έρθετε στις Σέρρες, θα μπείτε στην πόλη μας και θα δείτε κλειστές βιοτεχνίες. Είχαμε βιοτεχνίες που παρήγαγαν μακό, που παρήγαγαν φαντά. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά αυτή τη στιγμή. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Πώς έκλεισε το εργοστάσιο ζάχαρης που είχαμε, γιατί δεν μπορούμε πλέον να παράξουμε ζάχαρη? Όταν εγώ πρώτο πήγα στις Σέρρες, καλλιεργούσαμε τέφλα. Πλέον αυτή η παραγωγή δεν υφίσταται. Πώς έχουμε φτάσει εμείς που παράγουμε την φέτα να την αγοράζουμε με 15 ευρώ. Πώς έχουμε φτάσει να μιλάμε για το λάδι στην Ελλάδα που έδωσε την ελιά η Θεά Αθηνά στην Αθήνα. Και έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή να πληρώνουμε το λάδι ακριβότερα από ό,τι το πληρώνουν στη Γερμανία. Έχει φτάσει το λίτρο στα 14 ευρώ. Εγώ που έχω 3 παιδιά χρειάζομαι 5 λίτρα το μήνα για τις βασικές ανάγκες. Αυτό, κοιτάξτε, όσο φτωχοί και αν υπήρξαμε σε αυτόν τον τόπο και υπήρξαμε φτωχοί πλην τίμοι, γιατί πηγαίναμε στο χωράφι μας και είχαμε να φάμε μια ελιά, ένα παξιμάδι, μια ντομάτα και τυράκι. Αυτή τη στιγμή αυτός ο μποξάς που σας έχω περιγράψει είναι μια πολυτέλεια. Λοιπόν, το ότι έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο έχει ευθύνες και είναι πολιτικές. Πολιτικές που ευνοούν τα μεγάλα καρτέλ, πολιτικές που ευνοούν τους μεσάζοντες, πολιτικές που ευνοούν τις μεγάλες εταιρείες που θέλουν να κάνουν διαχείριση του πλουτοπαραγωγικού μας τομέα. Υπάρχει μια μεγάλη εταιρεία που μαζεύει τα τριφύλια μέσα από τον κάμπο. Γιατί ο εξαθλιωμένος κόσμος και οι εξαθλιωμένοι αγρότες, δηλαδή αυτοί που δεν υποστηρίζονται από το κράτος, που πρέπει για να καλλιεργήσουν το χωράφι τους να πληρώνουν το πετρέλαιο όσο το πληρώνει κάποιος για να πάει μια βόλτα στο βουνό, χωρίς να τους αναγνωρίζετε το ότι είναι επαγγελματίες, που πρέπει το γερμά που ταΐζουμε τα πρόβατα από εκεί που τον πληρώναμε 7 ευρώ να τον πληρώνουμε σήμερα 16. Το τριφύλι που ταΐζουμε τα πρόβατα, εμείς που το τριφύλι παράγεται δίπλα μας. Φανταστείτε τι συμβαίνει στα νησιά που κοντεύουμε να χάσουμε τα pop προϊόντα μας. Να το αγοράζουμε 10 ευρώ την μπάλα από εκεί που το αγοράζαμε 4. Αυτοί οι άνθρωποι που δεν ενισχύθηκαν καθόλου, λοιπόν, όταν εξαθλιώνονται, μπαίνουν μέσα οι μεγάλες εταιρείες και τους παίρνουν μέσα από το χωράφι με τα μεγάλα τους μηχανήματα, γιατί φυσικά καμία μέρημνα δεν υπάρχει ούτε για ανανέωση των μηχανημάτων, ούτε για τίποτα. Με τα μεγάλα τους μηχανήματα, λοιπόν, τους παίρνουν το τριφύλι τους, τους παίρνουν την παραγωγή τους και φυσικά έρχονται και τα φαντς να τους πάρουν και τη γη τους. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Βόλτεψη. Ναι, να πω κάτι. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όσον αφορά τον αγροτικό τομέα υπάρχει πρόβλημα. Ο σοσιαλιστής υπουργός Γεωργίας της Ισπανίας είπε ότι λόγω της ξηρασίας η ελιά, η παραγωγή της ελιάς, άρα και του λαδιού μειώθηκε, θα σας πω τώρα εδώ, κατά 39%. Μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω κάτι? Το 22-23. Μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω κάτι? Λεμόνια γιατί αγοράζουμε από την Τουρκία και από την Αργεντινή? Ορίστε. Λεμόνια. Έχει ο μπαμπάς μου λεμονιά στο Βύρωνα, στο πεζοδρόμιο. Λεμόνια γιατί αγοράζουμε από την Τουρκία και την Αργεντινή? Εντάξει, λοιπόν, τώρα εντάξει. Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτές τις συζητήσεις γιατί είναι θέμα ποσότητας. Εξαντλούνται οι δικές μας ποσότητες. Να συμφωνήσουμε σε κάτι που είναι προφανές. Είναι προφανές ότι οι αυξήσεις των τιμών, μόνο αυτό να πω, οι αυξήσεις των τιμών προκύπτουν προγενέστερα. Δηλαδή πριν έρθει το πρόβλημα αυτό. Άρα υπάρχει ζήτημα στη διαμόρφωση. Υπάρχει ζήτημα, προσέξτε όμως. Έχω τα στοιχεία της Eurostat. Το λάδι